Λουκίδης Στάθης, Δήμαρχος Πέλλας. Ευχαριστώ τον Πασέπη για την πρόσκληση και την ευκαιρία να τοποθετηθώ ενώπιόν σας. Σίγουρα μετά τη σημερινή ημερίδα θα φύγουμε όλοι σοφότεροι από εδώ. Αντιλαμβάνομαι ότι το επόμενο μεγάλο deal είναι το νερό. Και έτσι λοιπόν, εγώ θα ζητήσω από την κεντρική κυβέρνηση μια σωστή νομοθέτηση και δίκαιη και από τους ιδιωτικούς φορείς, οι οποίοι είναι άξιοι και σε επίπεδο μελετητικό αλλά και σε κατασκευαστικό, να είναι καλοί και χρήσιμοι συνεργάτες στο μέλλον, γιατί προφανώς εκεί οδεύουμε. Και δεν θα μπορούσαμε να γίνει αλλιώς. Γνωρίζετε όλα τα προβλήματα του νερού, αναφέρθηκαν προηγουμένως εμπεριστατωμένα, μεγαλύτερη κατανάλωση, συγχρόνως λιγότερο νερό διαθέσιμο. Εμείς είμαστε μια περιοχή με μεγάλο κάμπο. Μάλιστα εκεί έχει γίνει και ένα τεράστιο έργο στο παρελθόν. Το 26 έγινε η αποξήραση του βάλου των Γιαννιτσών, ένα τεράστιο έργο πραγματικά που έδωσε άλλη ανάσα στην περιοχή μας. Φανταστείτε λοιπόν ότι κάποτε τρυπούσαμε στους 30 και στους 40 πόρους και βρίσκαμε νερό και τώρα πάμε σε 20 και 30 μέτρα. Ενώ σε πιο ημιορεινές περιοχές του Δήμου μας, όταν βρίσκαμε νερό στα 20 και στα 30 μέτρα, τώρα πηγαίνουμε στα 150. Και αντιλαμβάνεσαι ότι αν συνεχίσουμε έτσι με την απρόσκοπτη χρήση και τις διαρροές του νερού που έχουμε, σε 20 χρόνια πραγματικά θα πούμε το νερό νεράκι. Ο ρόλος της αυτοδιοίκησης. Αν και η αυτοδιοίκηση τείνει να βάλετε και να κατηγορείται για αναποτελεσματικότητα από πάρα πολλούς, εγώ θα πω ότι έχει αποδείξει διαχρονικά και σε αυτό το ζήτημα που ήταν μέχρι σήμερα και θα εξακολουθήσει να είναι, από ό,τι φαίνεται, για λίγο ακόμα αποκλειστική της αρμοδιότητα, διαχειρίστηκε αποτελεσματικά το ζήτημα με τις υπάρχουσες συνθήκες, όπως αυτές διαμορφώνονται κάθε φορά. Σήμερα είναι άλλες συνθήκες, άλλες οι ανάγκες και θα διαμορφωθούν και νέα σχήματα, από ό,τι φαίνεται. Και δεν θα μπορούσε να μην είναι σημαντικός ο ρόλος της αυτοδιοίκησης. Γιατί έχει δύο σημαντικά χαρακτηριστικά. Πρώτα απ' όλα είναι η εγκύτητα στον πολίτη. Έτσι η αυτοδιοίκηση μπορεί και να κινητοποιήσει άμεσα και να επικοινωνήσει άμεσα με τον πολίτη για ενημέρωση, για τη χρήση του νερού, αλλά και για προβλήματα σε τυχόν φυσικές καταστροφές κτλ. Άρα η εγκύτητα είναι το ένα και λόγω της εγκύτητας η γνώση των τοπικών προβλημάτων είναι το άλλο σημαντικό πλεονέκτημα. Να σας πω χαρακτηριστικά. Εμείς στη ΔΕΙΑ Πέλλας έχουμε ένα προϊστάμενο στην ίδρυυση και ένα στην απογέτευση, οι οποίοι είναι υπάλληλοι πάρα πολλά χρόνια, γνωρίζουν κάθε γεώτρηση, κάθε δίκτυο, κάθε παροχή, κάθε βάνα, από τι υλικό είναι φτιαγμένη, τι αστοχίες έχει, γιατί τις έχει και με ποιον τρόπο επιδιορθώνεται εύκολα και πού είναι. Αυτοί οι άνθρωποι σε ένα 2 χρόνια θα φύγουν στη σύνταξη. Ποιος θα τους αντικαταστήσει, πώς θα λειτουργήσει το σύστημα. Με διμηνίτες και με οχταμηνίτες, με συγχωρείτε πολύ, δεν γίνεται δουλειά. Γιατί αυτοί ούτε προλαβαίνουν να μάθουν όλη αυτή την πληροφορία, αλλά και ούτε τους ενδιαφέρει. Είναι μια προσωρινή εργασία, ξέρετε όλος ο κόσμος αναζητά εργασία σήμερα και είναι μια εύκολη λύση. Αλλά δεν είναι μια λύση που τη βλέπουμε προοπτική. Και έρχομαι εδώ, θα με επιτρέψετε λίγο να μπω και στην προηγούμενη συζήτηση. Δεν μπορείς να έχεις μεγάλες απαιτήσεις από τις ΔΕΙΑ όταν δεν τους επιτρέπεις να έχουν το κατάλληλο προσωπικό και από υδραυλικούς που είναι αναγκαίοι, όπως σας είπα, αλλά με μια διάρκεια και με μια προοπτική, ούτως ή άλλως οι άνθρωποι να το νιώσουν σαν κτήμα τους και να το κάνουν όπως πρέπει, αλλά και από τεχνικό προσωπικό. Δηλαδή, όταν η ΔΕΙΑ Πέλλας δεν έχει ούτε έναν μηχανικό και αναγκάζει το Δήμο το 70-80% της ενέργειάς του, της τεχνικής υπηρεσίας να πηγαίνει σε έργα της ΔΕΙΑ, προφανώς θα καταλήξει να μην είναι βιώσιμο. Έτσι. Άρα το ζήτημα του προσωπικού είναι σημαντικό. Και όποιος φορέας και να γίνει, και όποιο νέο σχήμα και να γίνει στο μέλλον, θα τα αντιμετωπίσει αυτά τα ζητήματα. Και γιατί δηλαδή θα πρέπει να γίνει κάτι ευρύτερο για να μπορέσει να πάρει μηχανικό η ΔΕΙΑ Πέλλας και να μην μπορούσε να πάρει και σήμερα. Έτσι δεν είναι? Μήπως θα το βλέπαμε αλλιώς. Έρχομαι και στο ενεργειακό, τεράστιο το ενεργειακό κόστος, ειδικά μετά την κρίση. Εμείς αγγίζουμε νούμερα το 1 εκατομμυρίου μόνο για τη ΔΕΙΑ, άλλο 1 εκατομμύριο για την άρδευση στο Δήμο, απαγορευτικά νούμερα, έτσι. Ζηλεύω τον πρόεδρο της Αθήνας που κατάλαβα ότι ως μεγάλος καταναλωτής
διαπραγματεύτηκε άλλες τιμές. Εμείς ως Δήμος Πέλας έχουμε 110 αρδευτικές πομόνες. Τεράστιο αρδευτικό δίκτυο. Γιατί να μην μπορούμε και εμείς να έχουμε μια ειδική τιμή, δεν κατάλαβα. City Day Up μας. Τέλος πάντων, το ενεργειακό είναι ένα τεράστιο ζήτημα. Αν δεν αναιρεθεί αυτή η αδικία, το να μην μπορούμε να πάμε σε χαμηλότερες τιμές ρεύματος που μπορεί να ισχύουν για τις ιδιωτικές βιομηχανίες, αλλά όχι για εμάς, και μάλιστα άκουσα και μια μεθόδευση με τροποποίηση νόμου έτσι, που προέβλεπε κάτι άλλο, νομίζω ότι αυτό θα το αντιμετωπίζουμε, πόσο μάλλον όταν εμείς στην Πέρα π.χ. αναζητούμε συνεργάτες για να προχωρήσουμε σε λύσεις όπως η χρήση φωτοβολταϊκών συστημάτων, και πού προσκρούμε, ξέρετε, στο ότι ο ΔΔΕ δεν έχει κάνει εδώ και πόσα χρόνια μια επένδυση και δεν έχουμε δυνατότητα να ενταχθούμε στο δίκτυο. Δηλαδή θέλουμε μεν να ρίξουμε το ενεργειακό κόστος, να κάνουμε βιώσιμη τη ΔΕΙΑ μας, αλλά τι συναντάμε ένα κράτος που δεν επενδύει και μας αφήνει εκεί στάσιμους. Επ' ευκαιρία της παρέμβασής μου και μια που μιλάμε για το κόστος, ένα άλλο σημαντικό κόστος που επιβαρύνει της ΔΕΙΑ, νομίζω όλης της Ελλάδας, είναι αυτό το εργατικό ζήτημα. Δεν θα πάρω θέση υπέρ ή κατά, απλά είναι ένα ζήτημα το οποίο οι μισοί υπάλληλοι αμείβονται με έναν τρόπο, οι άλλοι μισοί με έναν άλλον τρόπο. Όσοι είστε από ΔΕΙΑ φαντάζομαι το έχετε αντιμετωπίσει. Μόνο στη δική μας επιχείρηση, οι αγωγές που ασκούνται κάθε τριετία από ενεργεία και συνταξιούχους ανέρχονται στο ύψος του 1,1 εκατομμύρια ευρώ. Καταλαβαίνετε τι τεράστιο το ποσό. Έτσι, και επαναλαμβάνω, δεν θα πάρω θέση αν έχουν δίκιο οι εργαζόμενοι ή όχι. Αυτό που ζητώ εγώ από την κεντρική κυβέρνηση, επειδή δεν μπορούμε να είμαστε σε μια κατάσταση όπου οι μισές ΔΕΙΑ έχουν κερδίσει τις αγωγές και αμείβουν με το χ καθεστώς και οι άλλες μισές που έχουν χάσει αμείβουν με το ψ καθεστώς, και υπάρχει μια ανισορροπία σε όλο αυτό, εγώ θα περίμενα από μια κυβέρνηση κεντρική να βγει με σοβαρότητα και να πάρει μια νομοθετική πρωτοβουλία και να επιλύσει το ζήτημα έτσι ή αλλιώς. Αλλά να υπάρχει κάτι νέο για όλους και να ξέρουμε τέλος πάντων και εμείς ότι μπορούμε να προγραμματίζουμε ότι το κόστος το εργασιακό είναι αυτό και δεν θα μας προκύψουν 1 εκατομμύριο ευρώ συν τόκους κλπ. Μετά από 3 χρόνια. Με αυτές τις σκέψεις θα κλείσω την τοποθέτησή μου και εύχομαι πραγματικά καλή συνέχεια στην ημερίδα. Ευχαριστούμε πολύ, κύριε.